Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Θα δωρήσετε λίγο για 90GR εδώ πέρα. Και αυτό το βίντεο είναι πολύ μικρό, είναι μια ανακοίνωση. Και αυτό το κάνω γιατί θα αρχίσουμε από την άλλη εβδομάδα τα vlogs μάλλον. Και βίντεο Boom Beach. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, εδώ τα παιχνίδια μου, το Minecraft, το Extra Packs. Δεν σας έδειξα επίσης, το Skin Creator. Τέλειωσα το skin μου, να το πω, πριν από 3 μέρες, αλλά δεν είχα χρόνο για να το κάνω. Κοιτάξτε, 390 δωρείς 390 GR. Το GR δεν είναι λάκι. Όμως μ' αρέσει σε αυτό το σκύλο άλλα πράγμα. Ότι ας πούμε, άμα είναι ο αδερφός μου από τη μία πλευρά και από τη άλλη ο Κώστας Gamer, από τους δύο Lockers, τώρα που το είπαμε, να κάνετε subscribe και like και share στο κανάλι τους, φυσικά και στο δικό μου, αλλά θα τα πούμε σε λίγο αυτά επειδή κλείνουμε που να είναι. Βλέπετε και εδώ πάνω έχουμε το TAF, κόκκινα μάτια. Εδώ πέρα βάρβαρος τον έχουμε κάνει βάρβαρο. Τώρα αυτό που έλεγα που ήταν ο αδερφό μου μπροστά και σας πίσω που θα λέει ο αδερφός μου, έτσι μπράβο θα δώσει, μην κοιτάξει τον Κώστα πίσω, και μετά λέει Κώστας όχι, εμένα κοιτάει, και μετά γυρίζει και βλέπει τρόλ, επειδή είναι πολύ τρόλ αυτό πιστεύω. Και λέγομαι στα ελληνικά Θοδωρής Κατσέλης στο Facebook. Κάντε με add για να μπορούμε να συλλογηθούμε. Να συλλογηθούμε τώρα. Να μου γράφετε comments και τέτοια. Αν για να ανοίξω αυτό το skin πρέπει να έχω το Block Launcher. Όμως 0,11 version build 8 δεν μπορώ να το ανοίξω, επειδή κοιτάξτε, το έχω εδώ πέρα που είναι, πατάμε εδώ σε αυτό που έχω κατεβάσει, Block Launcher, να το, το θα ανοίξει και εγώ πήγε. Και αυτό είναι επειδή το Minecraft είναι 0,11 build 8. Αυτό από μένα είναι μια μικρή ανακοίνωση. Γενικά θα κάνω μερικές ανακοινώσεις για να λέω πράγματα που πρόκειται να κάνουμε. Επίσης να δείτε το intro μου μια φορά ακόμα για να κλείσουμε κιόλας. Θα δωρείς 390 GR εδώ πέρα, like, subscribe όπως βλέπετε και bye bye.